θες να μ' ακούσεις. Και ο Θεός τι έκανε, τον άφηνε. Βεβαίως, τον άφηνε. Γιατί είναι αυτό σχέση. Σχέση. Ο Μακρυγιάννης δεν τσακώθηκε με τον Αγία τον πόλεμο στη Δεσφύνα όταν το χτύπησε κάποιος που του έπεσε το όπλο, έριξε το όπλο και το τσάκισε. Και πάει μέσα στον Άγιο Γιάννη. Και του λέει, τι είναι αυτό, Άγιο Γιάννη, που με βρήκε στην εκκλησία σου. Να με βαράνε, λες τι με γομάρι. Και δεν πρέπει να με βαράνε, μαθημένοι τα τούτα και τώρα. Αλλά με βάρεσαν μπροστά στους άλλους. Είχε φιλότιμο και ντρεπόταν. Με βάρεσαν μπροστά στους άλλους. Αλλά άμα το πάρουμε έτσι όπως άρχισε, θα πάμε αλλού. Και θα είμαστε εκτός θέματος και εδώ φιλόλογοι και λοιποί θα μας διαγράψουν την έκθεση. Το θέμα μας είναι χαίρε Παρθένε, χαίρε ευλογημένη, ο σως Υιός ανέστη, τριήμερος εκτάφου. Ο Χριστός μας, πρώτου πάθους, υποσχέθηκε στη μητέρα του, την Παναγία, ότι όταν αναστηθεί θα παρουσιαστεί πρώτα σε εκείνη. Και έγινε αυτό. Πριν όμως έρθει, έστειλε πάλι ποιον λέτε, τον Αρχάγγελο Γαβριήλ, τον Αρχάγγελο του Ευαγγελισμού, που είναι ο πιο γοντικός Αρχάγγελος, που σημαίνει Θεός και άνθρωπος, ή ο Λεβέντης και ο παλικαράς του Θεού. Ο πιο γοντικός Αρχάγγελος που τον έστειλε στη Ναζαρέτ για να μην τρομάξει Παναγία. Ο πιο προσινής, ο πιο ευπροσίγωρος, πώς λέμε στα καθαρουσιάνικα. Λοιπόν, τώρα τον στέλνει να μιμήσει στην Παναγία, όχι το χαίρετε του Ευαγγελισμού, αλλά το χαίρετε της Αναστάσεως, τη χαρά της Αναστάσεως, το χαρμόσυνο μήνυμα, το ηγέρθη ο Κύριος όντως, το Χριστός Ανέστη. Γι' αυτό και ακούμε αυτήν την περίοδο και ψάλλουμε ο άγγελος ευώατη και χαριτωμένη, αγνή Παρθένε χαίρε, και πάλι νερό θα πω χαίρε, ο σως Υιός Ανέστη, τρίμερος εκτάφου. Πού τον είδε το Αρχάγγελο? Πάμε 28 κεφάλαιο και μαθαίνω, διαβάζω τα Ευαγγέλια. Να μην διαβάζουμε μόνο οι Προτεστάντες και οι χιλιαστές και οι υπόλοιποι και να το διαστρέφουν, διαβάζουμε και εμείς. Τουλάχιστον αυτές τις ημέρες της Αναστάσεως με διαβάζουμε τις 4 εκδοχές των Ευαγγελιστών για την Ανάσταση. 28 κεφάλαιο. Είναι το Ευαγγέλιο που διαβάζουμε το Μέγα Σάββατο πρωί στη Θεία Λειτουργία. Οψές Σαββάτου. Πήγε η Μαρία η Μαγδαληνή και η άλλη Μαρία. Ποια είναι η άλλη Μαρία? Η Παναγία. Γιατί βάζει πρώτα τη Μαγδαληνή Μαρία, ή στις άλλες εκδοχές δεν τη βάζει του Ιωσημήτρη και του Ιακώβου η Μαρία, που είναι πάλι η Παναγία. Πάλι είναι πατέρας αυτά και εξηγείται. Γιατί βάζει πρώτη η Παναγία, αν όταν οι μυροφόρες πήγαν στους Αποστόλους και ανοίγαν την Ανάσταση, εφάνισαν ως ηλίως τα ρήματα αυτών ενώπιον αυτών και υπίστουν αυτές, φάνηκαν παραλυρήματα στους Αποστόλους τα λόγια των μυροφόρων και απιστούσαν σε αυτές, πόσο μάλλον θα απιστούσαν αν πήγε η Παναγία η ίδια και τους έλεγε την Ανάσταση. Γιατί οι Απόστολοι, ας το πούμε και αυτό, δεν πίστευαν στην Ανάσταση, δεν περίμεναν την Ανάσταση με καμία κυβέρνηση, το ξέρετε αυτό. Οι γυναίκες περίμεναν, γιατί έχουν την έρθει αίσθηση, τη διαίσθηση και δεν τις γελάσουν. Οι εχθροί περίμεναν οι εχθροί, γι' αυτό βάλω και φρουρά, γι' αυτό σφάισαν τον τάφο. Έχετε δει να φουρούνε τάφους πεθαμένων? Έχετε δει?
Έχετε δει να κόπτονται, να σφραγίσουν εκεί? Έχετε δει να λένε ότι θυμηθήκαμε κύριος ο Πλάνος, είπε όταν ζούσε ότι μετά 3 ημέρες σε γύρομαι, και σχολιάζει ο Ιερός Χρυσόστομος, εάν είναι Πλάνος γιατί τον πιστεύετε? Βέβαια, περίμεναν και οι εχθροί. Γι' αυτό και πλήρωσαν συκοφαντήσετε την Ανάσταση. Πλήρωσαν αληθωτικά να φτάσουν το αίμα. Πλήρωσαν. Να πούνε ψέματα οι στρατιώτες. Οι Απόστολοι δεν περίμεναν. Όταν η Μαρία η Μαγδαληνή, κάνω παρεκβάσεις αλλά δεν γίνεται αλλιώς, πήγε και είπε στους Αποστόλους ότι αιώραγε τον Κύριον, τον είδος Κυπουρών, στο 20 κεφάλαιο του Ιωάννη εδώ, εκεί σου λένε τώρα τι λέει αυτή, για να πάμε να δούμε κι εμείς. Και τρέχουν και οι δύο μαζί, και ο Ιωάννης και ο Πέτρος. Γιατί είναι μαζί? Γιατί είναι μαζί. Μαζί τους έστειλε, πάμε στο 22 κεφάλαιο του Λουκά, ο Ιησούς να ετοιμάσει το μυστικό δείπνο. Είχε τους λόγους του. Ή θα τους συνδέσει. Γιατί? Γιατί ο Πέτρος σε λίγο θα έπεφτε.